κάδο γεμάτο, να βρέξω να πνίξω τους από κάτω, τους από κάτω. Τις πάνε οι κάτω πολύ, δεν μ' αφήνουν να βγω στην TV. Μου τις πάνε οι κάτω πολύ, θα τους πνίξω να βγω στο γυαλί. Το σκέφτεται καλά αν δεν μείνει κανείς, αν δεν μείνει κανείς. Χωρίς τα κορόιδα τι θα γίνουμε εμείς, τι θα γίνουμε εμείς. Το Νόε φωνάζει που είναι θύμα πιστό, που είναι θύμα πιστό. Το βιάζει να φτιάξει την Κιβωτό, την Κιβωτό, και να σώσει τα ζώα σε ζευγαριά, τους δικούς του που ήτανε μοσχαριά. Η γυναίκα του, τα δυο του τα παιδιά, κολυμπάτε κοροϊδάκια ντεγιά. Αρτήριος φορτωμένος με στρες, φορτωμένος με στρες. Γουστάρω φωνάζει διακοπές, διακοπές. Νόε λέει να το πάρει μαζί, να το πάρει μαζί. Μα λέει κύρα Νόε μου είναι λίγο χαζί, είναι λίγο χαζί. Κυριέ μου, που να βρούμε θέση, η μορφή σου σε ποιο χώρο να χωρέσει. Κυριέ μου, που να βρούμε θέση, η μορφή σου σε ποιο χώρο να χωρέσει. Σε νοιάζει κύρα Νόε, λέει ο Θεός, λέει ο Θεός. Έχετε Κύριο που είναι μισθός, που είναι μισθός. Εγώ με τα ζώα θα κάτσω εδώ, θα κάτσω εδώ. Ευκαιρία για μένα τη ζωή τους να δω, μα εκεί μέσα η κατάσταση βρωμάει, και ο μάγκας ο Θεός την πατάει. Τυλιγμένος μες των ζώων τις αρίδες,